τον τουρισμό, με κάποια στατιστικά στοιχεία που κρατάμε σε σχέση με τον τουρισμό, για να δούμε αν υπάρχει αύξηση ή μείωση στην επισκεψιμότητα. Στη Δημοφέλεια, ξέρετε καταρχήν ότι διαχειριζόμαστε το φρούριο. Το φρούριο, λοιπόν, από το οποίο κάθε μήνα κρατάμε στατιστικά στοιχεία και κάθε έτος παίρνουμε το σύνολο των στοιχείων, διαπιστώνουμε λοιπόν τα εξής. Το έτος 16, μέχρι φυσικά το Σεπτέμβριο, Οκτώβριος τελειώνει σήμερα, τις επόμενες 2 μέρες θα πάρουμε και τα στατιστικά του Οκτωβρίου. Σε σχέση λοιπόν με τον μήνα Σεπτέμβριο του 16, σε σύγκριση με τον αντίστοιχο μήνα του 15, βλέπουμε μία αύξηση στην επισκεψιμότητα 17,4%. Στο 9 μήνο. Ναι. Σωστή είναι η παρατήρηση του Στράτου. Η αύξηση αυτή είναι στο 9 μήνο. Και βέβαια διαπιστώνουμε ότι η αύξηση στην επισκεψιμότητα φαίνεται και μέσα στο μήνα Σεπτέμβριο. Δηλαδή δεν είναι μόνο τους καλοκαιρινούς μήνες, που φαίνεται ότι και το μήνα Σεπτέμβριο πήγαμε πάρα πολύ καλά όσον αφορά την αύξηση επισκεπτών. Αντίστοιχα, το έτος 15 σε σχέση με το 14, επειδή το έτος 15 φυσικά έχει ολοκληρωθεί σε σχέση με το αντίστοιχο 14 όλου του έτους, η αύξηση επισκεψιμότητα 15 με 14 ήταν στο 13,8%. Άρα 13,8, 15 με 14, συν 17,4 αύξηση επισκεψιμότητας 16 με 15. Στη Δημοφέλεια κάναμε αντίστοιχα με τον μήνα που είμαστε, με τα στοιχεία που έχουμε, με το Σεπτέμβριο δηλαδή 16 με 15 και 14, άρα στο 9 μήνο υπάρχει στα 2 χρόνια, 14 με 16, υπάρχει αύξηση στην επισκεψιμότητα 33,7%. Επίσης, για πρώτη φορά μας έχουν έρθει, ζητήσαμε μάλλον, από την Ελληνική Στατιστική Υπηρεσία να μας στείλει στοιχεία προκειμένου να δούμε γενικά πώς πήγε ο τουρισμός στην περιοχή μας. Τα στοιχεία αυτά που σας είπα είναι από το φρούριο. Το φρούριο θεωρώ ότι είναι ένα καλό μέτρο σύγκρισης. Βέβαια δεν ανεβαίνουν όλοι οι επισκέπτες στο φρούριο, αλλά οπωσδήποτε η αύξηση επισκεψιμότητας στο φρούριο είναι ένα στοιχείο που αποδεικνύει ότι πραγματικά υπάρχει αύξηση επισκεψιμότητας στην περιοχή μας. Σύμφωνα λοιπόν με τα στοιχεία της Στατιστικής Ελληνικής Υπηρεσίας, όπως τα ζητήσαμε και όπως μας τα έστειλε, τα οποία φυσικά αφορούν το έτος 15. Το έτος 16 δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Σύμφωνα λοιπόν με αυτά τα στοιχεία, το έτος 2015, σε σύγκριση με το 2014, είχαμε αύξηση κατά 16,5% στις διανυκτερεύσεις αλλοδαπών και αύξηση κατά 16,3% στις διανυκτερεύσεις ημεδαπών. Έχουν καταγραφεί οι περισσότερες... Ποια περιοχή είναι αυτά? Ναι, σωστή η παρατήρηση. Στο υπηρετικό τμήμα, δηλαδή και οι 3 δήμοι, γιατί δεν μπορεί να γίνει μόνο για το Δήμο Καβάλας, είναι Δήμος Καβάλας, Δήμος Νέστου, Δήμος Παγκαίου. Το υπηρετικό τμήμα, δηλαδή δεν αφορά τη Θάσου. Οι περισσότερες διανυκτερεύσεις αλλοδαπών, σύμφωνα με τα στοιχεία αυτά, λοιπόν, καταγράφηκαν, οι περισσότερες διανυκτερεύσεις αλλοδαπών την τελευταία 35 ετία και οι περισσότερες διανυκτερεύσεις ημεδαπών στην περίοδο της κρίσης, γιατί μην ξεχνάμε ότι έχουμε τη χρονιά αυτή που μιλάμε, είχαμε και capital control.